Ο Σαμίρ και η μάνα του Στέφανο. Ποιος είναι ο Σαμίρ? Ναι, ο Σαμίρ είναι ένας πρώην μου. Τι σχέση είχατε με τον Σαμίρ? Είχαμε κάποιο δεσμό. Ναι. Όταν χωρίσαμε τον Στέφανο, δεν σας τον είχα πει, ντρεπόμουν, γιατί ο άνθρωπος είναι s***ενος. Μην μιλάς έτσι για τον άνθρωπο. Καλώς του. Καλησπέρα σας. Καλώς του. Εγώ ήθελα να κάνω μια καταγγελία, Χριστίνα, γιατί όσο εχθές σε κίνησα στο σπίτι μου και τώρα μαθαίνω ότι πας με τον κύριο. Μα σας σέβομαι, μητέρα. Ωραία. Τον κύριο το θέλεις? Όχι, δεν τον γνωρίζω καταρχήν. Πρώτη φορά τον βλέπω και έχει τα μισά χρόνια από μένα. Είναι πατέρας μου, στην ηλικία του πατέρα μου, τον μπαμπά μου να πάρω πια. Πάρε τον φίλο μου εδώ. Αυτός είναι ο πρώην μου. Πριν 6 μήνες είχαμε σχέση, Ποιος χωρίσαμε. είναι καλύτερος, εγώ ή αυτός? Για κοιτάξτε καλά με λες. Τώρα, Ποιο θέλεις, παιδί μου? κανένα από τους δύο, τον Στέφανο, Καλησπέρα. ούτε τον Σαμίρ, ούτε τον κύριο Μάη. Καλώς του Στέφανο. Τι κάνετε? Καλά, Ματιό μου, εσύ? Η κυρία Καρδινάλε βγήκε στην τηλεόραση με τον κύριο από εδώ πέρα. Οι κύριοι τι είναι εδώ πέρα οι δύο? Λοιπόν, το Σαμίρ δεν ξέρω αν το γνωρίζεις, είναι η Τον πρώην ξέρω, σχέση. τον είδα φωτογραφία, είναι της κυρίας η καινούργια σχέση. Όχι, είναι παλιά σχέση. Παλιά μου είναι. Άλλος καραφλός ήταν ο άλλος. Σταμάτα, ήταν αυτός.